Εκατοντάδες άτομα όλων των ηλικιών συμμετείχαν σήμερα στην κορύφωση του τριημέρου των εκδηλώσεων του Pride στο Ηράκλειο. Με σημαία στα χέρια, στα χρώματα του σεβασμού στη διαφορετικότητα, μικροί και μεγάλοι βρέθηκαν εκεί, άλλοι για να διεκδικήσουν το δικαίωμά τους στη διαφορετικότητα και άλλοι για να στηρίξουν τον αγώνα που δίνουν ενάντια στην ομοτρανσοφοβία, τον σεξισμό, τον ρατσισμό και τον φασισμό. Εδώ και αρκετά χρόνια εξακολουθεί να μάχεται για την διεξαγωγή ποριών απελευθέρωσης και την διεκδίκηση συνταγματικών δικαιωμάτων. Σλάβα Ουκραίνη, ερώεμ σλάβα. Ανάμεσα στους συμμετέχοντες η Άννη, μια 28χρονη από την Ουκρανία. Έφυγε πριν από ένα μήνα από το χωριό της κοντά στο Κίεβο, βλέποντας το σπίτι της να έχει καταστραφεί. Έφτασε στην Ελλάδα έχοντας περάσει από 7 χώρες, λέει, και σήμερα ήταν περήφανη ως tattoo artist που βρέθηκε στο Ηράκλειο και στάθηκε στον πλευρό των ανθρώπων που και εκείνοι βρίσκονται απέναντι σε έναν άλλο πόλεμο. Ένα πόλεμο τον οποίο, όπως είπε, δίνουν καθημερινά για να στερεώσουν τη θέση τους και τα δικαιώματά τους στην κοινωνία. I'm from Ukraine, Kiev. I live near the Kiev. My village is Kazarevichi. Kazarevichi at today war be occupied and my house is destroyed. That's why I come. I start to travel. We start to travel into Poland. It's my Greece, it's my seven countries. I dream and be on the islands. Η Εμιλία Παπαδοπούλου είναι ειδικευόμενη οικογενειακής ιατρικής και σήμερα, όπως λέει, δεν θα μπορούσε να λείπει από το Pride. Συμμετέχοντας ενεργά, υποστήριξε την άποψη πως η κοινωνία σήμερα θα έπρεπε να βρίσκεται δίπλα στους ανθρώπους που εν έτη 2022 ακόμη χρειάζεται να μιλήσουν για την καθολικότητα των δικαιωμάτων. Σήμερα θα έπρεπε να είναι όλο το Ηράκλειο εδώ. Είναι μια γιορτή για την αγάπη και τη διαφορετικότητα και όλοι είμαστε διαφορετικοί. Και είναι για το μέλλον μας, είναι για να φροντίσουμε για εμάς, για τα παιδιά μας, για τις μελλοντικές γενιές. Θα έπρεπε να είμαστε όλοι εδώ. Ως ειδικευόμενη οικογενειακή γιατρός, εξηγεί ότι από τις σοβαρότερες καταστάσεις νόσησης μιας οικογένειας είναι η μη αποδοχή. Κατάσταση που ακόμη στην Ελλάδα, παρά τα βήματα που, όπως λέει, έχουν γίνει, εξακολουθεί να πληγώνει και να στιγματίζει ανθρώπους. Πιστεύω, δικιά μου άποψη καθαρά, ότι έχουν γίνει κάποια βήματα, υπάρχει όμως πολύ μέλλον ακόμα. Πάρα πολύ μέλλον, δηλαδή χρειάζεται να μορφωθούμε όλοι πάνω σε αυτό το πράγμα. Να μορφωθούμε στο πώς να αγαπάμε τον εαυτό μας πρώτα και μετά και τους άλλους και να αποδεχόμαστε και τον εαυτό μας και τους άλλους. Η συγκέντρωση στο Ηράκλειο πραγματοποιήθηκε στην Πλατεία Ελευθερίας, ενώ οι συμμετέχοντες μέσω πορείας στους κεντρικούς δρόμους του Ηρακλείου κατέληξαν στο Κομμένο Πεντένι, όπου πραγματοποιούνται οι εκδηλώσεις για το Pride Ηρακλείου.